Παραπέσυραν ο πρόεδρος το αίτημα της προηγούμενης κυβέρνησης για κονδύλι, για αγορά νέων λιμουζίνων. Σωστά, και θα προχωρήσει με τι ακριβώς, τι θα ζητήσει τώρα. Σωστά, κύριε Κυριάκου. Ο πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας ζήτησε από την Κοινοβουλευτική Επιτροπή να μην το συζητήσουν χθες. Θέλει να επαναξεταστεί αυτή η προκήρυξη, η οποία είναι στον προπολογισμό του 2023. Απλά θα εξεταστεί, θα επαναξεταστεί το ενδεχόμενο αν μπορούν να τροποποιηθούν με κάποιον τρόπο είτε οι προδιαγραφές είτε ο αριθμός των οχημάτων με μια πιο συμφέρουσα για την δημοκρατία λύση. Οφείλω να δηλώσω ότι τα οχήματα τα οποία είναι προς αντικατάσταση, όπως αναφέρεται και στην προηγούμενη απόφαση της προηγούμενης κυβέρνησης, είναι οχήματα παλαιά που έχουν διανύσει χιλιόμετρα. Και πρέπει να ικανοποιούνται και οι πρόνοιες συγκεκριμένης νομοθεσίας, ούτως ώστε τα οχήματα να είναι, όπως λέγεται, καθαρά, δηλαδή φιλικά προς το περιβάλλον. Παρ' όλα αυτά, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας ζήτησε, όπως επανεξεταστεί το ενδεχόμενο, να βρεθεί μια πιο οικονομική συμφέρουσα λύση για την Κυπριακή Δημοκρατία. Δηλαδή, πιο φιλικά προς το περιβάλλον και λιγότερο να κοστίζουν στον Κύπριο φορολογούμενο. Αυτός είναι ο στόχος της νέας κυβέρνησης. Δηλαδή, αν πράγματι ο αριθμός μπορεί να μειωθεί και αν το ποσό του κάθε οχήματος υπάρχει δυνατότητα να είναι λιγότερο. Είναι μεγάλη ανάγκη αυτές οι νέες λιμουζίνες ή μπορεί να αντέξουν και με τα παλιά αυτοκίνητα ή αξιωματούχοι. Αυτό ακριβώς ήθελε να εξετάσει ο πρόεδρος της Δημοκρατίας προτού προχωρήσει στην ολοκλήρωση αυτής της προκήρυξης, που όπως αντιλαμβάνεστε πρέπει να προηγηθεί μια μελέτη από τη νέα πλέον κυβέρνηση. Και αν και εφόσον φανεί από την έρευνα που θα προηγηθεί ότι αυτά τα οχήματα είναι αναγκαία, θα προχωρήσουν με την προκήρυξη. Αλλά η βούληση και ο στόχος του πρόεδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας είναι να εξεταστεί το ενδεχόμενο αν μπορεί να βρεθεί μια λύση πιο οικονομική συμφέρουσα για την Δημοκρατία. Εξοικονομήσεις προς όφελος των φορολογουμένων.